αιτιολόγητη απόφασή σας να μην συμπεριλάβετε στην ημερήσια διάταξη της συνεδρίασης του Δημοτικού Συμβουλίου Σπάρτης της Τετάρτης 23 Νοεμβρίου 2011, για την οποία υπήρξε έγγραφο αίτημα της Επιτροπής Πολιτών ενάντια στα Καράτσα, επανερχόμαστε και σας ζητούμε να συζητηθεί προημερησία διατάξεως το θέμα του ειδικού τέλους επί των ακινήτων, ετίδε λόγω του εξαιρετικά επίγοντος χαρακτήρα. Ήδη οι προθεσμίες πληρωμής του εκπνέουν για πολλούς από τους συμπολίτες μας, μεταξύ αυτών και εγώ, που ή δεν μπορούν ή δεν θέλουν να πληρώσουν το άδικο και αντισυνταγματικό χαράτσι, οι οποίοι κινδυνεύουν να βρεθούν χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα στην καρδιά του χειμώνα. Κύριε Πρόεδρε, είναι πολλοί οι δήμοι της χώρας που με την οφειλόμενη κοινωνική ευαισθησία επέλεξαν να σταθούν στο πλευρό των συμπολιτών τους και εξέδωσαν ψηφίσματα και αποφάσεις με τις οποίες καλούν τους δημότες σε άρνηση πληρωμής του παράνομου χαρατσιού και δίνουν εντολές στην άμεση ενεργοποίηση των υπηρεσιών των δήμων τους, προκειμένου να προβαίνουν σε επανασύνδεση με το τμήμα ηλεκτροφωτισμού όπου γίνει διακοπή ρεύματος, της νομικής τους υπηρεσίας για αντιμετώπιση νομικών κυρώσεων, μηνύσεων κτλ. Ξέρουμε. Ενδεικτικά αναφέρουμε τους Δήμους Πάτρας, Μεσολογγίου, Καβάλας, Λευκάδας, Νέας Φιλαδέλφειας, Χαλκιδόνας, Νίκαιας, Ρέντι, Καλαμάτας, Τρίπολης, Μονεβασίας, Δήμου Ευρώτα κλπ. Πάρα πολλές κινήσεις πολιτών, σωματεία και κοινωνικοί φορείς έχουν προβεί σε συλλογικές δράσεις. Και βέβαια είναι σημαντική η απόφαση της ΓΕΝΟ-ΔΕΗ να καταλάβει το κέντρο έκδοσης εντολών διακοπής της Αθήνας. Επίσης, λόγω της αντισυνταγματικότητας του μέτρου, για να μην αναφερθούμε και στα άπειρα λάθη υπολογισμού, εκκρεμεί προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας που θα εκδικαστεί στις αρχές Δεκεμβρίου. Κατόπιν των προαναφερθέντων και επισημαίνοντας επίσης ότι ήδη έχουμε πει στο χειμώνα ότι πολλοί είναι οι συμπολίτες μας που εξαρτώνται από φαρμακευτική αγωγή, που χρειάζεται ψυγείο, πολλοί είναι αμαία ή υπερήλικες και μένουν μόνοι τους σε απομακρυσμένες περιοχές και το δικαίωμα στην παροχή ηλεκτρικού ρεύματος είναι αδιαπραγμάτευτο για όλους και για όλες. Ζητούμε να συνενέσετε στη συζήτηση προημερησία διατάξεως του εξαιρετικά σοβαρού αυτού θέματος. Και ο Δήμος μας πρέπει να σταθεί δίπλα και όχι απέναντι στα δίκαια αιτήματα των πολλαπλά δοκιμαζόμενων πολιτών. Σπάρτη, 23 Νοεμβρίου 2011. Δεν έχω τελειώσει. Την κατηγορία εσάς συμπεριλαμβανομένων, έτσι. Να δω ποιοι είναι οι πλούσιοι ακριβώς, οι οποίοι μονίμως φοροαπαλλάσσονται. Έπειτα, να πω επειδή ο αγώνας είναι πολυεπίπεδος και στον οποίο αγώνα βέβαια σαφώς συμφωνώ απολύτως ότι το κυρίαρχο είναι ο κόσμος που αγωνίζεται, που μαζεύει υπογραφές, που κλείνει τα γραφεία της ΔΕΗ, που συμπαρατάσσεται η ΔΕΗ, όλα αυτά. Αλλά παράλληλα έχει μεγάλη σημασία, κύριε Πρόεδρε και κύριε Δήμαρχε, έχει μεγάλη σημασία, μην υποτιμάτε ακόμη και ένα ψήφισμα που θα βγει από εδώ μέσα σήμερα. Γιατί επειδή είπατε ότι όχι στις διακηρύξεις, έχει άμεση σημασία. Επιτρέψτε μου. Λοιπόν, μαζί με όλα αυτά που γίνονται, έχουν σημασία και οι θέσεις που λαμβάνονται από τα Δημοτικά Συμβούλια για να εκφραστεί αυτή η πολιτική πίεση, επειδή ακριβώς το θέμα είναι βαθιά πολιτικό. Έτσι. Και επίσης να σας πω, επειδή τοποθετηθήκατε στο ότι είναι παράνομο και νόμιμο και ότι δεν μπορείτε να καλέσετε τους πολίτες σε παρανομίες κτλ. Να σας θυμίσω βέβαια, εγώ είμαι πιο αναρμόδια, έτσι είσαστε καθήλυνα αρμόδιοι σαν νομικοί, το άρθρο 120 του Συντάγματος. Ότι η τήρηση των νόμων οφείλεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Γι' αυτό κινητοποιούμαστε και γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ και θα αγωνιστούμε. Άρα το νόμιμο και το παράνομο οφείλει. Δεν διαμνίζουν καμία τρύπα και κανένα παράγει χωρίς πάτο. Ως εκεί. Σας καλώ λοιπόν, έχοντας εμπιστοσύνη στην κρίση σας, στην απόφασή σας, ότι πρέπει οπωσδήποτε να βγει ένα ψήφισμα που να σπάει κόκκαλα. Όλο το πολιτικό. Και όλο αυτό που παίρνει την τάξη της κοινότητας που παίρνει. Θα το περαδικάσουμε μονίμως σε μια τριτοκοσμική χώρα και σε έναν άνθρωπο που δεν τον σέβεται η Ευρώπη. Κατάδυσαν την Ελλάδα, περιπέτειτα από την Ευρώπη. Δεν το δέχομαι, κύριε. Ευχαριστώ. Να υπογράψουν ένα ψήφισμα το οποίο θα αναφέρει ξεκάθαρα να πάρθει πίσω ο νόμος αυτός. Να αναφερθεί αυτό μέσα στην απόφαση. Να καλέσετε εσείς δηλαδή τους δημότες να υπογράψουν να πάρθει πίσω αυτός ο νόμος. Και επίσης να βάλετε και εσείς την υπογραφή σας. Είστε οι άμεσα εκλεγμένοι αντιπρόσωποι μας, είστε οι άμεσα εκλεγμένοι αντιπρόσωποι μας. Λοιπόν, και έτσι πρακτικά θα δείξετε ότι είσαστε δίπλα μας. Αυτό. Για μένα έχει σημασία δηλαδή η απόφαση που θα πάρθει σήμερα εδώ.
γιατί προσθέτει κάποια πράγματα σε ένα γενικότερο κίνημα μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση που υπάρχουν αποχρώσεις προσεγγίσεις τέλος πάντων, αλλά συνθέτει κάτι. Είναι σαφές βέβαια από την άλλη μεριά ότι εκείνο που θα καθορίσει τα πράγματα είναι η ενεργοποίηση του πολίτη. Η οργάνωσή του, η συγκρότησή του, η μεθόδευση της πάλης του. Το ηλεκτρικό ρεύμα είναι ένα θεμελιώδες κοινωνικό αγαθό και είναι παράλογο, αδιανόητο, πρωτοφανές να το στερηθούν συμπολίτες μας και μάλιστα τους χειμερινούς μήνες, όχι γιατί δεν ανταποκρίνονται στην υποχρέωσή τους να καταβάλουν το αντίτιμο του κόστους κατανάλωσης, αλλά γιατί αδυνατούν να εκπληρώσουν μια ανάγκη εντελώς άσχετη με τον λόγο αγαθό, άδικη, έκτακτη, φορολογική υποχρέωσή τους. Το Δημοτικό Συμβούλιο Σπάρτης αντιλαμβάνεται και αφουγκράζεται τις δίκαιες αντιδράσεις ολόκληρου του ελληνικού λαού, εκφράζει την κάθετη αντίθεσή του στα νέα φοροχαράτσια που αποστέλλονται με τους λογαριασμούς της ΔΕΗ, αποφασίζει να στηρίξει με κάθε τρόπο κάθε εργαζόμενο, άνετο, συνταξιούχο, μικρό επαγγελματία, σπουδαστή που αρνείται να πληρώσει τα φοροχαράτσια, είτε επειδή δεν μπορεί, είτε επειδή δεν θέλει. Για την άμεση ενεργοποίηση των υπηρεσιών του Δήμου, προκειμένου να στηρίξουν όλους όσους θα υποστούν τις συνέπειες της άρνησης πληρωμής των χαρατσιών με διακοπή ρεύματος, νομικές κυρώσεις κλπ. Το Δημοτικό Συμβούλιο παράλληλα στηρίζει κάθε συλλογική δράση ενάντια στα φοροχαράτσια και για την υποστήριξη όσων μπορούν να αρνούνται να τα πληρώσουν. Η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου αποφασίζεται να εκπληρωθεί στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, στην εντόπια εισαγγελική αρχή, να δημοσιοποιηθεί σε όλα τα μέσα μαζικής επικοινωνίας και ενημέρωσης. Επίσης, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει όπως κατά την ημέρα, το δικαστήριο δεν το πιέζει. Όπως λοιπόν έχουμε την απέτηση να μην το πιέζει η εκτελεστική εξουσία, δεν πρέπει να το πιέζουμε κι εμείς. Επίσης, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει όπως η ημερομηνία εκδίκασης στο Συμβούλιο της Επικρατείας του θέματος της συνταγματικότητας του συγκεκριμένου τέλους, συμβολικά και επί 2 ώρες, επί 3 ώρες, κύριε Δήμαρχε, για να μην στερήσουμε την παροχή υπηρεσιών προς τους δημότες. Έτσι, κλείσει το δημαρχιακό κατάστημα Σπάρτης. It's unfortunate that when we feel a storm, we can roll ourselves over 'cause we're